Κύριο Παξινό, και να δώσω τώρα το λόγο στην κυρία Έλλη Κατσόνη, η οποία θα μας παρουσιάσει τη συμβολή της λεμφικής παροχέτευσης στην υγιεινή του στοματογναθικού συστήματος, όπως το σφίξιμο των δοντιών, τη νύχτα, η άφθος των βλεγονογόνων του στόματος και η θεραπεία της ιγμωρίτιδας. Εγώ ήθελα λίγο να προσθέσω για τον κύριο Παξινός, που να βρει η κυρία Κατσόνη την προβολή της, ότι άκουσα αυτό που μου είπε όταν με χειρούργησε με το μηνίσκο και έφερα μία από τις απόφοιτες του σεμιναρίου μας που δεν είναι σήμερα εδώ, τη Μαρία της Γιάρα, και μου έκανε 10 λεμφικές μαλάξεις και όταν ήρθα, κύριε Παξινέ, δεν μπορούσε να πιστέψει πώς είχαν απορροφηθεί τα υγρά. Περπάτησα πάρα πολύ γρήγορα, δεν πρίστηκε καθόλου το πόδι μου με τη λεμφική μάλαξη. Και τον ευχαριστώ πολύ γι' αυτό, τον θυμάμαι και τον αναφέρω πάντοτε στα σεμινάρια. Σας ακούμε. Καλησπέρα και από μένα. Η γνωριμία μου με την κυρία Πατζίκα είναι πολύχρονη. Την εκτιμώ για την ευαισθησία και την ευγένεια του χαρακτήρα της, την επαγγελματική της αρτιότητα, το πολυπληθές συγγραφικό της έργο και για την πολύχρονη κοινωνική της προσφορά, καθώς και της ομάδας της. Έχει τύχει κάποιες φορές να συμμετέχω κι εγώ σε αυτό και έχω αισθανθεί πάρα πολύ όμορφα. Ευχαριστώ πολύ και το καλωσόρισμα. Ο κύριος καθηγητής και ο κύριος Παξινός ανέφεραν ότι στην ιατρική το λεμφικό σύστημα το γνωρίζουν, αλλά όχι τόσο καλά. Στην οδοντιατρική δεν το γνωρίζουμε καθόλου. Γνωρίζουμε την ύπαρξή του σαν σύστημα, αλλά δεν γνωρίζουν οι περισσότεροι συνάδελφοί μας τι μπορεί να κάνει το λεμφικό σύστημα και για το στόμα μας. Η κυρία Πατζίκα έδωσε την αφορμή σε μένα χρόνια πριν να ασχοληθώ και να διαβάσω τη βιβλιογραφία και υπάρχουν πραγματικά πάρα πολλές αναφορές. Θα αναφερθώ σήμερα με συντομία σε όλα αυτά, στη συμβολή της λεμφικής παροχέτευσης στην υγεία του στοματογναθικού συστήματος. Η τραχυλοπροσωπική χώρα αποτελεί μια πλούσια περιοχή σε λεμφαγία, όπου διοχετεύεται η λέμφος από τις διάφορες περιοχές του προσώπου. Ο δρόμος της από τα λεμφαγία πηγαίνει στα λεμφογάγγλια, κατευθύνεται μετά στον θωρακικό πόρο και κατόπιν στην κάτω κύλη φλέβα. Στην περιοχή του προσώπου, η ταξινόμηση μπορεί να γίνει σε οριζόντια ομάδα και κάθετη ομάδα. Την οριζόντια ομάδα την αποτελούν τα υπογενείδια λεμφογάγγλια, τα υπογνάθια, τα πρόστια και οπίστια οτιαία, τα ηνιακά και τα υπερκλίδια. Η κάθετη ομάδα περιλαμβάνει τα παραφαρυγγικά, τα παραλαρυγγικά, τα προτραχιακά, τα επιπολής και εντοβάθη τραχυλικά λεμφογάγγλια. Κάθε συγκεκριμένη ομάδα από λεμφογάγγλια δέχεται τη λέμφα από ορισμένα σημεία του προσώπου. Συνοπτικά, οι υπογνάθοι λεμφαδένες συλλέγουν τη λέμφα από τη γλώσσα, τα χείλη, το στόμα, το εσωτερικό των βλεφάρων. Οι υπογενείδοι από το κάτω χείλος, το έδαφος του στόματος, τη γλώσσα, η οπίστια οτιαία από τον έξω ακουστικό πόρο και το λοβό, ενώ η εντοβάθη τραχυλική από το δέρμα της κεφαλής και το αφιένα. Όταν γνωρίζει κάποιος μερικά στοιχειώδη πράγματα για την προέλευση της λέμφου, μπορεί να αναγνωρίσει, έχοντας διωγγωμένους ή με συμπτωματολογία κάποιους λεμφαδένες, από πού μπορεί να προέρχεται το πρόβλημα. Οι τραχυλικοί επίσης λεμφαδένες έχουν ιδιαίτερη σπουδαιότητα, γιατί αποτελούν την πρώτη πύλη των σημείων επαφής με το εξωτερικό περιβάλλον, όπως είναι το στόμα, η μύτη, το αυτί, τα μάτια, το αναπνευστικό σύστημα και ο λαιμός. Η χειρονακτική λεμφική παροχέτευση αποτελεί μια ειδική μέθοδο μάλαξης. Σε ορισμένες περιπτώσεις ειδημάτων και συγκεκριμένα στο λεμφίδημα μπορεί να εξασφαλίσει κάποια βελτίωση, αφού δεν υπάρχει κάποιο φάρμακο που να επιδρά στο λεμφικό σύστημα. Στο δικά μας τα πεδία, τα νεότερα δεδομένα δείχνουν ότι η ουλική μάλαξη που πραγματοποιείται καθημερινά με το βούρτσισμα διεγείρει τη λέμφο και συμβάλλει στη μείωση της απώλειας του φαδνιακού οστού και έτσι στην υγεία των δοντιών. Στην ιατρική,
Η λεμφική παροχέτευση εισήχθη από τον Βόντερ, που ανακάλυψε την ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος εφαρμόζοντας τη λεμφική παροχέτευση σε άτομα με κοινό κρυολόγημα, περίπου το 1930. Στη δεκαετία του 80, ο Φοέλντι συμπεριέλαβε τη χειρονακτική λεμφική μάλαξη στην ολοκληρωτική αποσυμφορητική θεραπεία. Οι εφαρμογές της λεμφικής παροχέτευσης στο στοματογναθικό σύστημα περιλαμβάνουν τα τραύματα, τα ειδήματα μετά από επεμβάσεις, καθώς και τις διαταραχές κροταφογναθικής διάρθρωσης. Σε τραύματα, έλκη, άφθες, ερπητικές βλάβες συμβάλλει στη γρηγορότερη επούλωσή τους. Ο ασθενής σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να εφαρμόσει μόνος του τη λεμφική παροχέτευση με τους ειδικούς συγχειρισμούς αυτομάλαξης. Σε ειδήματα μετά από επεμβάσεις. Πολύ συχνή επέμβαση στοματική κοιλότητα αποτελεί εξαγωγή των τρίτων γομφίων γνωστών ως φρονιμητών. Μελέτες καταδεικνύουν ότι η λεμφική μάλαξη μπορεί να συντελέσει στη βελτίωση της κυκλοφορίας της λέμφου, συμβάλλοντας έτσι συμπληρωματικά στη μείωση του μετεγχειρητικού πόνου και ειδήματος μετά την αφαίρεση των εγκλείστων δοντιών. Το λεμφίδημα είναι επίσης μια σημαντική επιπλοκή της θεραπείας κακοηθειών της κεφαλής και του τραχύλου. Οι επιδράσεις των λεμφιδεμάτων αυτών είναι πολύ σημαντικές για την επικοινωνία, τη διατροφή και την αναπνοή. Υπάρχει μεγάλη έκπτωση σε αυτές τις λειτουργίες στους ασθενείς που έχουν χειρουργηθεί στο κεφάλι και στον τράχυλο. Συνήθως τα περιστατικά αυτά υποαναγνωρίζονται και υποθεραπεύονται, ενώ οι επιπτώσεις ψυχολογικές στους ασθενείς μπορεί να είναι σοβαρές, συμπεριλαμβάνοντας την απογοήτευση, αμηχανία και κατάθλιψη εξαιτίας των αισθητικών και λειτουργικών τους μεταβολών. Η θεραπεία από ειδικούς λεμφοθεραπευτές με λεμφική παροχέτευση είναι απαραίτητη για την αποκατάσταση και τη βελτίωση της ποιότητας ζωής των ασθενών αυτών. Το επόμενο τμήμα που μπορεί να εφαρμοστεί η λεμφική μάλαξη είναι η κροταφογναθική διάρθρωση. Η άρθρωση αυτή αποτελεί μια μοναδική άρθρωση στο σώμα. Συνδέει κινητικά τους κονδύλους με την κροταφική γλήνη του κροταφικού οστού. Είναι πολύ σύνθετη άρθρωση, στην οποία συμμετέχουν 17 μύες από κάθε πλευρά. Οι παθήσεις κροταφογναθικής χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία περιλαμβάνει παθήσεις όπου η ανατομία της περιοχής είναι φυσιολογική, αλλά διαταράσσεται η λειτουργία της, και η δεύτερη περιλαμβάνει παθήσεις όπου διαταράσσεται η ανατομία της διάρθρωσης με ή χωρίς λειτουργικά προβλήματα. Η δυσλειτουργία της κροταφογναθικής προσβάλλει περίπου το 40% των ανθρώπων σε κάποια στιγμή της ζωής τους. Σήμερα βλέπουμε μεγάλη αύξηση εξαιτίας του μεγάλου άγχους που όλοι αντιμετωπίζουμε. Πολλές φορές τα συμπτώματα υποχωρούν χωρίς θεραπεία, σε ένα ποσοστό ασθενών όμως η κατάσταση δεν αυτοϊάται και αναπτύσσεται σύνδρομο δυσλειτουργίας κροταφογναθικής διάρθρωσης, διαφόρων βαθμών σοβαρότητας. Πολλοί ερευνητές πιστεύουν ότι ο ψυχολογικός παράγοντας παίζει σημαντικό ρόλο στην εκδήλωση του συνδρόμου αυτού. Ο πόνος είναι συνέπεια του σπασμού των μαστήριων μειών και επηρεάζεται από στοματικές έξεις, ανομαλίες σύγκλησης και το υπερβολικό σφίξιμο ή τρίξιμο των δοντιών. Η συντηρητική θεραπεία περιλαμβάνει μαλάξεις, φυσιοθεραπεία με ειδικές ασκήσεις, χρήση ειδικών αρθήκων και σε επιλεγμένες περιπτώσεις φαρμακευτική αγωγή. Η λεμφική παροχέτευση μπορεί να βοηθήσει σημαντικά στην ανακούφιση των συμπτωμάτων και στην αποσυμφόρηση των ιστών. Συνοπτικά, θέλω να πω ότι ο στόχος της λεμφικής μάλαξης είναι η αύξηση της κινητικότητας των λεμφαγγείων, η χαλάρωση του εινόδου ιστού, η μείωση του ειδήματος, η αποκατάσταση της κίνησης και του εύρους κίνησης, το οποίο βελτιώνει την εμφάνιση και τελικά οδηγεί σε μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Η λεμφική μάλαξη δεν είναι επώδυνη, δεν προκαλεί υπεραιμία, εφαρμόζεται από εγγύς προς τα άπο, διευρύνει τα ιστικά κανάλια, μειώνει το συμπαθητικό τόνο,
ελαττώνει τον λεμφοαγκιόσπασμο, είναι χρονοβόρα διαδικασία, μειώνει το είδημα και έχει αναλγητική δράση. Έτσι, όσοι χρειάζονται ας αφαιθούν στα χέρια των λεμφοθεραπευτών, γιατί νομίζω είναι καλό. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ την κυρία Κατσόνη και να δώσω το